Καλησπέρα σας. Έχουμε το review για το πολυπόθητο 9800 που περιμέναμε όλοι. Θα ξεκινήσουμε αρχικά με ένα hardware review και με ένα συγκριτικό μεγέθους με τα υπόλοιπα δύο διάσημα μοντέλα της BlackBerry. Βλέπουμε σχετικά ότι με τα υπόλοιπα δύο είναι σχετικά στο ίδιο μήκος, λίγο σε πάχος φεύγει, αλλά αυτό είναι λόγω του διάσημου και πολυπόθητου πλέον slide, το οποίο είναι αρκετά slick. Είναι πάρα πολύ μαλακό, δεν κολλάει καθόλου και βολεύει αρκετά στη χρήση του. Δεν δημιουργεί πρόβλημα στην πληκτρολόγηση, λίγο ίσως μετά το 9700 να υπάρξει κάποιο θέμα στην αρχή τις πρώτες μέρες, αλλά με μία εβδομάδα πληκτρολόγησης δεν θα υπάρξει κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε λίγο με το boot του κινητού, το οποίο είναι πάρα πολύ γρήγορο σε σχέση με όλα τα υπόλοιπα. Στην αρχή, χωρίς πολλές εφαρμογές μέσα, μπούταρε έκανε γύρω στα 20 δευτερόλεπτα για να ανοίξει. Κάνουμε ένα battery pull για να δείτε πόση λίγη ώρα θα κάνει να ανοίξει σε σχέση με όλα τα υπόλοιπα. Συγκριτικά με το 9700, το οποίο με τυπικές 5-6 εφαρμογές μέσα κάνει γύρω στα 4 λεπτά να ανοίξει, το 9800 δεν κάνει παραπάνω από λεπτό. Πρέπει να είναι πάρα πολύ παραφορτωμένο και πάρα πολύ παραγεμισμένο. Μέχρι να ανοίξει θα σας πω ότι γενικά σαν κατασκευή το καουτσούκ στην αρχή με προβλημάτισε όταν το είδα στο καπάκι της μπαταρίας του, αλλά γιατί θεώρησα ότι ίσως είναι λίγο φτηνό και φαίνεται λίγο φτηνό σε σχέση με όλη την υπόλοιπη μεταλλική και πολύ ωραία κατασκευή του. Αλλά τελικά αποδείχθηκε ότι το καουτσούκ είναι πάρα πολύ εύχριστο, απορροφάει πάρα πολύ καλά τη θερμότητα και δεν το αφήνει να γλιστρήσει από επιφάνειες. Όπως είδα σχετικά με το iPhone. Ότι υπάρχει πρόβλημα όσον αφορά να τα αφήσεις σε κάποια επιφάνεια η οποία να είναι γυάλινη, να είναι μάλινη και κάποια λακαρισμένη επιφάνεια κτλ. Βλέπουμε λοιπόν ότι το boot προχωράει κανονικά. Υπάρχει έλλειψη στο κουμπί στα αριστερά, το οποίο δεν έχει προσθεθεί στη συσκευή, το οποίο βοηθούσε κάποιους να βάλουν κάποια πρόσθετη εφαρμογή όπως το Capture It, όπως κάποιο Task Manager. Τα άλλα κουμπιά υπάρχουν κανονικά, η κάμερα, τα δύο για αυξομοίωση έντασης, για zoom ή όχι. Υπάρχει υποδοχή 3,5 χιλιοστών για τα ακουστικά, για hands-free και για ακουστικά μουσικής. Κλασικά τα δύο κουμπιά πάνω, lock και για mute. Το άνοιγμα της συσκευής γίνεται από το No. Εδώ τα κουμπιά παρατηρούμε ότι είναι κολλημένα μεταξύ τους, τα 4, το backspace, το No, το Yes και το κουμπί του μενού. Παρατηρήθηκε στην αρχή ότι ίσως λίγο πριν να συνηθίσουμε τη χρήση, ίσως να υπάρξει κάποιο θεματάκι μεταξύ των κουμπιών εδώ πέρα, δηλαδή να πατήσετε καμιά φορά κατά λάθος το Yes, δηλαδή πατιούνται πολλές φορές μαζί. Αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο με τη χρήση ξεπερνιέται, δεν είναι κάτι το οποίο θα δημιουργήσει πρόβλημα. Πίσω η κάμερα και το flash είναι ψηλά. Βλέπουμε το slide πίσω εδώ, τη μεταλλική του επιφάνεια. Και περιμένουμε να ανοίξει το BlackBerry για να σας δείξουμε και το OS 6, το οποίο περιμένουμε όλοι, νομίζω, σαν τρελή. Το μόνο πρόβλημα που ίσως να δημιουργηθεί με το θέμα της πληκτρολόγησης είναι ότι ο φορτιστής βρίσκεται δίπλα στο πληκτρολόγιο και επειδή εμπειρικά εντελώς το κατάλαβα, βάζοντας το φορτιστή εδώ πέρα να φορτίσει, προσπαθώντας να πληκτρολογήσεις, πολλές φορές εμποδίζει εδώ ο φορτιστής και είναι λίγο δύσκολο να πληκτρολογείς με τέτοια απόσταση. Αλλά νομίζω ότι είναι λίγο το πρόβλημα αυτό, δεν νομίζω να... Βλέπουμε εδώ φορτώνει το OS 6. Εδώ λοιπόν είναι η αρχική οθόνη. Βλέπουμε. Δεν υπάρχει πλέον η τεχνολογία sorpress που υπήρχε με το Storm. Υπάρχει απλό touch, το οποίο είναι πάρα πολύ ταχύ. Εδώ έχουμε κάποιο email. Κολλάει για την ακούμε αρχή. Μόλις έχει ανοίξει. Το θέμα είναι ότι όντως υπάρχουν κάποια lags στην πρώτη έκδοση του 6 και περιμένουμε πώς και πώς να βγάλουμε την αναβάθμισή του, γιατί παρατηρούνται αρκετά lags
θα δείτε ότι μόλις περάσουν 5 λεπτά και πολλά λέω, θα αρχίσει να φορτώνει κανονικά, δεν θα υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε η μπάρα η κεντρική, η οποία πάει πάνω κάτω. Υπάρχει μια καινούργια εφαρμογή στο OS 6, η οποία δεν υπήρχε. Λέγεται Social Feeds. Είναι RSS Reader. Είναι από τις καλύτερες μέχρι στιγμής που έχουν βγει, η οποία μπορείς να συνδέσεις μέσα Facebook, MSN, Twitter, οποιοδήποτε RSS θέλεις εσύ. Βλέπουμε εδώ, θέλεις πόσες ώρες για να κάνει refresh. Τι θες να εμφανίζει, μπορείς να συνδέσεις το BlackBerry Messenger, το Facebook, το Google Talk, MySpace. Θέλεις να εμφανίζεται με τα email. Γενικά έχει πάρει πάρα πολλές καλές κριτικές σαν core εφαρμογή πια. Βλέπουμε ότι υπάρχει πλάγια κύληση, σου εμφανίζει κάποια τα οποία μπορείς να τα κάνεις εσύ, να τα μαρκάρεις σαν favorite. Τα frequent είναι αυτά που χρησιμοποιούμε, αυτά που χρησιμοποιείς πιο πολύ, τα οποία ή τα τελευταία χρησιμοποιημένα. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις την πλάγια κύληση και με το trackball. Νομίζω ότι αυτή είναι και η καινοτομία του 9800, ότι μπορείς να συνδυάσεις το trackball με το touch. Εδώ είναι το μενού το notification. Σου βγάζει όλες τις notification, κλήσεις, messages, αναλυτικά. Καθίστε λίγο γιατί έχουμε και 1 εκατομμύριο email μέσα. Το touch του είναι πάρα πολύ γρήγορο. Εδώ υπάρχει μενού για να σβήσεις κάποιο μήνυμα, reply. Ένα άλλο που με έχει ενθουσιάσει αρχικά στο OS 6 είναι ότι μπορείς πιο εύκολα πλέον να στείλεις φωτογραφίες σε άλλα application. Δηλαδή εδώ. Μπορείς να το στείλεις στο Uber Twitter. Και με τη μία και με την άλλη. Υπάρχει πλέον και η επιλογή για το WhatsApp. Και εδώ ακριβώς βρίσκεται όλη η λίστα. Bluetooth, email κτλ. Το YouTube δυστυχώς για άλλη μια φορά υποστηρίζεται μόνο μέσω Wi-Fi. Εδώ υπάρχει μενού για να αλλάξεις την οθόνη 1:1, 16:9 ή να την κάνεις widescreen. Η μπάρα πάνω εδώ, η οποία έχει
τις ρυθμίσεις όσον αφορά το δίκτυο που χρησιμοποιούμε. Έχει και το ξυπνητήρι μέσα. Status. Και τις επιλογές, οι οποίες είναι πλήρως ανανεωμένες εμφανισιακά. Υπάρχει το κουμπί που αλλάζουμε τα προφίλ και υπάρχει το επίσης πάρα πολύ χρήσιμο Search. Εδώ βλέπουμε και ταυτόχρονα βέβαια και το Virtual Keyboard, το οποίο Search μας βγάζει αποτελέσματα για τα πάντα, συν το ότι σου δίνει και την επιλογή να ψάξεις μέσω του Google αυτό που ψάχνεις, σε περίπτωση που δεν το βρίσκεις. Ακόμα και στο YouTube. Εδώ εμφανίζει ότι έχει βρει τη συγκεκριμένη λέξη σε 101 email μου από το συγκεκριμένο λογαριασμό και 6 από τον επόμενο. Και είναι κάτι το οποίο νομίζω ότι χρειαζόταν. Εδώ είναι η προεπισκόπηση ουσιαστικά των βίντεο που υπάρχουν. Η ανάλυση της οθόνης του είναι, θα έλεγα, είναι αρκετά καλή. Εδώ είναι το μενού της μουσικής. Εδώ γίνεται η εναλλαγή των τραγουδιών. Βλέπουμε ότι μας εμφανίζει προεπισκόπηση και των εξώφυλλων. Υπάρχει επιλογή Shuffle. Δουλεύει και σε Portrait και σε Landscape. Μπορείς να στείλεις μέσω του BlackBerry Messenger κάποιο τραγούδι μέσω Bluetooth. Εδώ είναι το Media Home, όπου φιλοξενεί τη μουσική, τα βίντεο, τις φωτογραφίες και γενικά τα media. Ο φάκελος Downloads. Στο BlackBerry Maps. Μπορείς να προωθήσεις τη διεύθυνσή σου με όποιο μέσο θέλεις. Email, SMS, message σε group, στο social feeds κλπ. Πάμε λίγο πάλι να δούμε τις options, οι οποίες είναι αρκετά ανανεωμένες σε σχέση με τα προηγούμενα λογισμικά της πριν. Εδώ λοιπόν ξεκινάει στην αρχή με τους ήχους και τα ringtone. Η αλήθεια είναι ότι όσοι έχετε συνηθίσει λίγο στο ως 5 θα σας φανεί λίγο περίεργη μετάβαση στο 6. Μπορείτε επίσης, όταν κάνετε reset, να διαλέξετε κάποιες ρυθμίσεις οι οποίες θα επανέρχονται στις εργοστασιακές του